Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τετάρτη, 25 Σεπτεμβρίου του 2024. Έχουμε να πούμε σημαντικά πράγματα για απόψε. Πριν ξεκινήσουμε όμως τη θεματολογία μας, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους φίλους που έρχονται από το εξωτερικό και μας επισκέπτονται, αλλά και από διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Η υποστήριξή σας, τα καλά σας λόγια, γιατί όχι, η αγάπη σας είναι συγκινητική πραγματικά, μας δίνει δύναμη να συνεχίσουμε. Απλά σε όσους δεν προλαβαίνουμε, γιατί ο χρόνος μου ξέρετε είναι δύσκολος, περιορισμένος, να τους κεράσουμε έναν καφέ ή ένα νερό, ζητάμε συγγνώμη. Υπό άλλες συνθήκες ευχαρίστως θα το κάναμε, αλλά όταν πιέζουμε και όταν πρέπει να ανεβώ, να γράψω, να διαβάσω για να κάνουμε την εκπομπή, καταλαβαίνετε ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Πάντως, Φιλελλήνων 14 είναι το βιβλιοπωλείο μας, Πλατεία Συντάγματος είναι το βιβλιοπωλείο μας. Είμαστε ανοιχτά από τις 9-9.30 μέχρι τις 6 το βράδυ που αρχίζουν τα της εκπομπής. Ευπρόσδεκτοι είστε όσοι θέλετε να μας επισκεφτείτε. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα τα θέματά μας. Πρώτο φυσικά είναι η ομιλία του Ερντογάν στην Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ και η επακολουθήσασα συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Τούρκο Πρόεδρο. Όσον αφορά την ομιλία του Ερντογάν, πέραν των όσων είπε για την Γάζα, για το Λίβανο, ας δούμε λίγο τα δικά μας. Δύο πράγματα θα τα διαβάσουμε μετά επακριβώς. Το πρώτον, δύο κράτη στην Κύπρο και ότι η Κύπρος έχει, προσέξτε, έχει ΑΟΖ αυτή που έχει χαράξει το ψευδοκράτος, αλλά και δικαιώματα στο σύνολο γύρω από την Κύπρο, τουρκολογική, δηλαδή θέλει και δύο κράτη, αλλά τα δικά μου και τα δικά σου δικά μου, αλλά και δικαιώματα στα υπόλοιπα. Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα πουθενά στον κόσμο, δεν πιστεύω να υπάρχει άλλο κράτος που να ακολουθεί τέτοια λογική, σε εισαγωγικά. Άρα για την Κύπρο έχουμε αυτό, πάμε στα δικά μας. Καλά, στα δικά μας το έλυσε το καπίστριο Ερντογάν, διότι του αφήσαμε εμείς την πόρτα ορθάνικτη και αλωνίζει. Τι λέει? Θα διαβάσουμε επί λέξη, αλλά λέει, εμείς, λέει, θέλουμε να οριοθετήσουμε ΑΟΣ με βάση το διεθνές δίκαιο, όχι το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, αλλά και την ασφάλεια και την ελευθερία του θαλάσσιου, την ασφάλεια της ναυσιπλοείας και την ελευθερία του θαλάσσιου εμπορίου. Δηλαδή, τα 12 μίλια που είναι με βάση το διεθνές δίκαιο δεν θα τα κάνεις, γιατί εμποδίζεις την ελεύθερη ναυσιπλοεία όπως την κάνει, που είναι ψέμα αυτό. Τα εμπορικά πλοία μπορούν να πηγαίνουν οπουδήποτε, είτε στα χωρικά ύδατα. Τα εμπορικά πλοία, δεν υπάρχει ασφαλής διέλευση στα εμπορικά πλοία. Μπορούν να πηγαίνουν οπουδήποτε. Και τα ψαροκάικα, απλά δεν μπορούν να ψαρεύουν στα χωρικά ύδατα. Αυτό είναι ένα μεγάλο ψέμα, το οποίο του δώσαμε την ευκαιρία εμείς να το λέει. Και φυσικά είπαν ότι αναφέρθηκε λοιπόν και στα θέματα του Αιγαίου. Γενικά πάμε να δούμε τώρα ειδικά τι υπόθηκε. Λοιπόν, ο Ερντογάν ζήτησε την αναγνώριση του ψευδοκράτους και απέτησε τη λύση δύο κρατών στην Κύπρο. Απέρριψε την Ομοσπονδία ως προοπτική λύσης και εξαπέλυσε έμεσες απειλές εναντίον της Κύπρου, λέγοντας ότι η Τουρκία έχει δικαιώματα στην υφαλοκρηπίδα που έχει κηρυθεί βόρεια και δυτικά του νησιού της Κύπρου, ενώ οι Τουρκοκύπριοι έχουν δικαιώματα γύρω από ολόκληρο το νησί. Άκουσον. Στα ελληνοτουρκικά είπε, εξέφρασε τη βούλησή του να δει το Αιγαίο και την Ανατολική Μεσόγειο ως μια περιοχή σταθερότητας και ευημερίας, όπου θα γίνονται σεβαστά τα νόμιμα συμφέροντα όλων των σχετικών μερών. Αυτό τα νόμιμα συμφέροντα είναι τόσο αφηρημένο, σου λέει, εγώ έχω νόμιμα κατά την άποψή μου συμφέροντα εκεί, πρέπει να τα σεβαστείς. Αυτό γίνεται στο Αιγαίο. Και πρόσθεσε ότι η οριοθέτηση των θαλασσίων ζωνών δικαιοδοσίας πρέπει να γίνει σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο, όχι το δικαίωμα της θάλασσας, την ελευθερία και την ασφάλεια ναυσιπλοείας και το θαλάσσιο εμπόριο. Τρέχα γύρευε, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό?
η οριοθέτηση πρέπει να γίνει με βάση την ελευθερία και την ασφάλεια της ναυσιπλοείας, δηλαδή αυτός ξέρεις τι μπορεί να πει. Όχι, αν επεκτείνεις εκεί δεν είναι ασφαλής η ναυσιπλοεία. Αυτό αυθαίρετο, δεν είναι μετρήσιμο, ό,τι θέλει λέει ο καθένας. Και το θαλάσσιο εμπόριο, και αυτό ό,τι θέλει λέει ο καθένας. Και αυτό τι σημαίνει? Ότι μας φέρνει πάλι το κάζους μπέλι με άλλες λέξεις. Εδώ σου λέει δεν κάνετε το Αιγαίο ελληνική λίμνη, γιατί τι σε νοιάζει σε να γίνει. Τι σε νοιάζει, αν λέει αυτό το διεθνές δίκαιο, τι σε νοιάζει. Και στο τέλος είπε, η Τουρκία είναι η χώρα με τη μεγαλύτερη ακτογραμμή στην Ανατολική Μεσόγειο και ως εκ τούτου ο ρόλος κλειδί της δεν μπορεί να αμφισβητηθεί. Μήνυμα τώρα, ίσως και για το καλώδιο και για οτιδήποτε άλλο. Τώρα, ανώτατη ελληνική πηγή απαντώντας στον Ερντογάν, αυτά δεν τα απαντάς με διαρροές, αυτά τα απαντάς από τη Γενική Συνέλευση και τον καρφώνεις. Αλλά δεν είπατε τσιμουδιά για την Κύπρο. Καλούμε τη διεθνή κοινότητα να ασκήσει πιέσει στην Τουρκία να αποσύρει τα στρατεύματα κατοχής από την Κύπρο. Τσιμουδιά. Και έρχεται εδώ ο Ερντογάν και σας καπελώνει και λέει 2 κράτη στην Κύπρο. Απαντώντας λοιπόν ουσιαστικά στον Ερντογάν, ανώτατη ελληνική πηγή, είναι ρεπορτάζ του Νίκου Μελέτη, που βρέσετε εκεί πιστεύω, δήλωνε ότι οι θέσεις της Ελλάδας για το Κυπριακό είναι πάγιες και σταθερές. Γιατί δεν τις είπατε? Γιατί δεν τις είπατε στη Γενική Συνέλευση? Εκφράζοντας συγχρόνως αισιοδοξία για την επανάληψη των συνομιλιών. Καλά, να σας πω κάτι, αυτοί θα μας τρελάνουν. Δηλαδή βγαίνει ο Τούρκος στη Γενική Συνέλευση και λέει αναγνώριση του ψευδοκράτους και 2 κράτη, και εδώ που σημαίνει δεσμεύεται διεθνώς. Και εδώ πηγή τι λέει? Πραγματικά θα μας τρελάνουν αυτοί οι άνθρωποι. Εκφράζοντας συγχρόνως αισιοδοξία για την επανάληψη των συνομιλιών. Πάνω σε ποια βάση? Αφού τα καθόρισε ο άλλος. Η ίδια επειδή μάλιστα δήλωνε ότι 2 Υπουργοί Εξωτερικών, Γεραπετρίτης και Φιντάν, που θα συναντηθούν πριν το Ανώτατο Συμβούλιο Συνεργασίας στην Αθήνα, θα έρθει ο Φιντάν στην Αθήνα για να προετοιμάσουν την σύνοδο κορυφής που θα γίνει στην Άγκυρα. Θα διερευνήσουν ύπαρξη κοινού εδάφους για την έναρξη συζήτησης για την οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ. Καλά, αυτό είναι που φοβάμαι πιο πολύ. Αυτό, έναρξη συζήτησης για την οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και ΑΟΣ. Ακούστε εδώ. Είδα χθες ένα ερώτηση στην τηλεμαχία που έκανε με τους υποψήφιους προέδρους του ΠΑΣΟΚ. Ρώτησαν τον Δούκα ο δημοσιογράφος, εσείς τι είστε, λέει, υπέρ των 12 μιλίων? Ακούστε σε τι και δεν απάντησε ο Δούκας, έλεγε αλλαντάλλον. Ακούστε σε τι φάση έχουν φέρει τους Έλληνες πολιτικούς, ειδικοί δημοσιογράφος βαλτός, έτσι. Η Ελλάδα έχει αναφέρετο δικαίωμα να επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα τα 12 μίλια χωρίς να ρωτήσει κανέναν. Δεν έχει καμία υποχρέωση να ρωτήσει και να διαβολευτεί τον οποιονδήποτε. Έρχεται λοιπόν η Τουρκία, επειδή δεν τη βολεύει η πραγματικότητα, λέει δεν με βολεύει η πραγματικότητα, τόσο το χειρότερο για την πραγματικότητα, εγώ θα την αλλάξω. Και βγάζουν μετά αφού ετέθηκε σε ισχύ η Συμφωνία για το Διεθνές Δίκαιο, κάνουν το 1995 μία απόφαση στην Τουρκική Βουλή και λέει εξουσιοδοτούμε την κυβέρνηση, την όποια κυβέρνηση στο μέλλον, να κηρύξει πόλεμο εναντίον της Ελλάδας σε περίπτωση που επεκτείνει τα χωρικά της ύδατα πάνω από τα 6 μίλια. Εδώ λοιπόν μας υποχρεώνουν και οι κύριοι δημοσιογράφοι να πεις δηλαδή ναι είμαι υπέρ και να σου πει και τι θες να κάνουμε πόλεμο. Προσέξτε, να σκύψουμε το κεφάλι και να γονατίσουμε στις τουρκικές απειλές όλοι οι Έλληνες. Αυτό μας υποχρεώνουν να κάνουν. Ενώ, ακούστε, θεωρητικά, αυτός που λέει κάζους μπέλι, το κάζους μπέλι είναι παγίδα για αυτόν που το ξεστομίζει. Γιατί ποτέ δεν λες κάζους μπέλι σε μία χώρα, γιατί έτσι της δίνεις το δικαίωμα να έχει αυτή την πρωτοβουλία των κινήσεων. Δηλαδή, να προετοιμαστεί μεθοδικά και να επιλέξει μια στιγμή που εσύ δεν θα είσαι καλά, να κάνει τα 12 μίλια
και τότε, ενώ έχει ήδη υπεροχή και ενώ εσύ δεν είσαι καλά, να υποχρεωθείς είτε να κάνεις τον πόλεμο και να ιτηθείς, αφού ο άλλος έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων, είτε να μην κάνεις και να εξευτελιστείς. Αυτό λοιπόν δεν το έχουν καταλάβει. Με όποιους πολιτικούς πάω να ανοίξω το θέμα των 12 μιλίων, πανιάζουν. Μόνο που θυμάμαι στα χωριά μας που δίναμε σε κάποιον ζάχαρη με νερό για να συνέλθει, τους κεράσουν, καλέ τέτοιο μου έρχεται. Πανιάζουν, θα πέσουν κάτω, θα ζαλιστούν. Για ποιο λόγο? Προτιμούν να εξευτελίζεται η χώρα διεθνώς παρά να χαράξουν μια στρατηγική και να πούν η Ελλάδα το επόμενο, όχι τις επόμενες δεκαετίες, χρονικό διάστημα θα οριοθετήσει και θα επεκτείνει τα χωρικά της έδρας στα 12 μίλια. Αυτό είναι αναφέρωτο δικαίωμα και δίνουμε ένα μήνυμα προς όλους. Προετοιμάσου μεθοδικά, κάνε επιλογή της στιγμής και κάντο. Τι δίνεις το δικαίωμα στον κάθε καραγκιόζη να εξευτελίζει τη χώρα, είτε Τούρκο είτε Έλληνα? Λοιπόν, πάμε. Ελληνικές διπλωματικές πηγές δήλωναν ότι η συνάντηση έγινε σε θετικό κλίμα. Έχει προηγηθεί τα δύο κράτη στην Κύπρο, αναγνωρίζεται το ψευδοκράτος, έχει προηγηθεί η αναφορά του στα συμφέροντα στο Αιγαίο, έτσι, δηλαδή η επίκληση του κάζους μπέλι με άλλα λόγια, και λένε έγινε σε θετικό κλίμα η συνάντηση, αφού μας έφεραν να περάσουμε κάτω από την τουρκική σημαία στο τουρκικό σπίτι. Και λέει έκαναν επισκόπηση της πρόοδου στον πολιτικό διάλογο και στη θετική ατζέντα. Συμφώνησαν να εντατικοποιήσουν τη συνεργασία στο μεταναστευτικό το αμέσως επόμενο διάστημα για εξάρτηση των δικτύων των διακινητών που θέτουν σε κίνδυνο ανθρώπινες ζωές. Ακούστε εδώ τώρα. Συγγνώμη, από τότε που υπογράψαμε την διακήρυξη των Αθηνών μέχρι τώρα, διπλασιάστηκαν, από ό,τι λένε τα επίσημα στοιχεία, οι ροές από την Τουρκία. Δεν έπρεπε να μειωθούν? Και αφού διπλασιάστηκαν, τι συζητάμε, να τις τετραπλασιάσουμε? Δεν έπρεπε να πει ο Έλληνας Πρωθυπουργός, καλά ρε Ταΐπ, πήγαμε, υπογράψαμε αυτό το κολόχαρτο στην Αθήνα. Δεν έπρεπε να κάνεις και εσύ κάτι να σταματήσεις τις ροές? Τι τις διπλασιάζεις? Έτσι δεν έπρεπε να πει? Σε φιλικό κλίμα. Τι είναι αυτά τα πράγματα? Θετικό κλίμα με διπλάσιες ροές? Ανέθεσαν, λέει, οι δύο ηγέτες στους υπουργούς εξωτερικών Γεραπετρίτη και Φιντάν να αρχίσουν την προετοιμασία για τη σύγκληση του επομένου Ανωτάτου Συμβουλίου Συνεργασίας Ελλάδας-Τουρκίας που θα πραγματοποιηθεί στην Άγκυρα τον Ιανουάριο του 2025 στη βάση της διακήρυξης των Αθηνών. Η τουρκική προεδρία λιτά είπε κάποια πράγματα. Όσον αφορά την Αθήνα, λέει ο μελέτης, εντάξει, οι προσδοκίες ήταν ήδη πεπερασμένες. Όσον αφορά τη δήλωση για το Κυπριακό, δυσκολεύουν τα βήματα του Χριστοδουλίδη. Τι να κάνει ο άνθρωπος? Από εκεί και μετά έχουμε την τριμερή που έγινε μεταξύ Ελλάδας, Κύπρου και Γαλλίας για την ηλεκτρική διασύνδεση με την Κύπρο, για το καλώδιο, και επίσης αναφέρεται και η συνάντηση που είχε ο Χριστοδουλίδης με τον πρόεδρο του επενδυτικού ενεργειακού κολοσσού των Εμιράτων, του ΤΑΚΑ, ο οποίος θέλει να γίνει και αυτός. Έχουμε και τους Αμερικανούς που θέλουν να γίνουν και το Κατάρ. Αυτά είναι τα θετικά. Ο Μπάιντεν συναντήθηκε, και αυτό είναι ελληνικού ενδιαφέροντος, με τον πρόεδρο των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων Σεΐχη Μουχαμάντ Μπιν Ζαγέντ. Για τη στρατηγική συνεργασία των δύο χωρών γίνεται ειδική αναφορά στον διάδρομο ΙΜΕΚ, που θα συνδέει Ινδία, Μέση Ανατολή, Ευρώπη μέσω Ελλάδας, και μάλιστα στο ανακοινωθέν γίνεται αναφορά μέσω Ελλάδας. Το περίεργο είναι, καταρχάς αυτός ο διάδρομος έχει αποφασιστεί το 2023 όταν είχε πάει ο Μπάιντεν και συναποφασίστηκε με Ινδία, Σαουδική Αραβία, Γαλλία, Γερμανία, Ιταλία, Ευρωπαϊκή Ένωση αυτός ο διάδρομος στους G20, 20 πλουσιότερες χώρες του κόσμου στη Σύνοδο. Εδώ υπάρχει όμως ένα ερωτηματικό. Ο πρόεδρος των Ηνωμένων Αραβικών Εμιράτων που τα είπε με τον Biden για αυτόν τον διάδρομο, συμμετέχει η χώρα του και στον άλλο διάδρομο, Βασόρα, Βαγδάτη, Άγκυρα,
Ευρώπη. Τι γίνεται, σε 2 ταμπλό τα παίζουν. Θα μου πεις, άμα έχεις πολλά λεφτά, το παίζεις σε 2 ταμπλό. Πώς αποτιμάει η Αθήνα την συνάντηση Μητσοτάκη-Ερντογάν? Διπλωματικές πηγές ανέφεραν στην ΕΡΤ ότι είναι θετική η αποτίμηση για το Κυπριακό. Η ελληνική πλευρά, λέει, στη συνάντηση επανέλαβε τις πάγιες θέσεις Αθήνας και Λευκωσίας. Συγγνώμη, αφού πριν από λίγο, πριν τη συνάντηση, ο Ερντογάν είπε 2 κράτη. Εμείς τι να επαναλάβουμε τώρα, με ποια λογική? Δηλαδή, άλλος εκτέθηκε διεθνώς. Εσύ δεν είπες πάρτε τα στρατεύματα κατοχής από την Κύπρο. Και μετά του λες μεταξύ μας, να ξέρεις, εμείς θέλουμε έτσι να λυθεί το Κυπριακό. Είναι αυτό συμπεριφορά κανονικού κράτους? Εντάξει. Παράλληλα, επαναβεβαιώθηκε η εντολή στους Υπουργούς Εξωτερικών για διερεύνηση κοινού εδάφους για το εάν μπορεί να ξεκινήσει η συζήτηση για ΑΟΣ και κεφαλοκρηπίδα. Ακούστε, αυτή η ιστορία είναι που πρέπει να μας τρομοκρατεί όλους, γιατί εκεί θα θυσιαστεί το θέμα των 12 μιλίων, ήδη το έχουν δώσει δηλαδή στα λόγια, θα το δούμε υπογραφή, και αφού το πάρουν οι Τούρκοι θα κάνουν πίσω, δεν πρόκειται να κάνουν παραπέρα, να πάνε για οριοθέτηση, διότι υπάρχει και το θέμα των νησιών που αμφισβητούν. Και λέει, εξάλλου, σύμφωνα με ανώτατη κυβερνητική πηγή, αυτό που κρατάει η Αθήνα από την ομιλία Ερντογάν στον ΟΗΕ είναι το σημείο για οριοθέτηση των θαλασσίων δικαιοδοσιών στη φάση του διεθνούς δικαίου. Λέει, μόνον αυτό λέει η ανώτατη κυβερνητική πηγή. Ναι, αλλά δεν είπε, καταρχάς δεν είπε το δίκαιο της θάλασσας και δεν είπε μόνο αυτό. Είπε την ελευθερία και την ασφάλεια στην ναυσιπλοεία και το θαλάσσιο εμπόριο. Αυτά γιατί δεν τα λες? Αυτά τι σημαίνουν αυτά? Και πώς επηρεάζουν το θέμα των 12 μιλίων? Γιατί δεν τα λες? Γιατί το δώσατε ήδη το θέμα. Και καλά, τώρα αυτό με τη μετανάστευση είναι το ανέκδοτο που θα έχουμε να λέμε όλο το χρόνο, ότι θα συνεργαστούν στη μετανάστευση. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών μίλησε στην ΕΡΤ για τα αποτελέσματα, είπε πάλι για τους 3 πυλώνες, πολιτικός διάλογος, μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης και θετική ατζέντα, τα βλέπουμε φυσικά. Και λέει, οι 2 ηγέτες έδωσαν εντολή στους Υπουργούς Εξωτερικών να διερευνήσουν το έδαφος για το κατά πόσο υπάρχουν πρόσφορες συνθήκες για να εκκινήσουν οι συζητήσεις σχετικά με την οριοθέτηση υφαλοκρηπίδας και αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Τώρα, τι λένε οι Τούρκοι? Οι Τούρκοι λίγα πράγματα. Καταρχάς, δεν υπάρχει ένα θέμα. Βλέπω φωτογραφίες. Είναι δυνατόν συνέχεια να χασχογελάνε οι Έλληνες αξιωματούχοι? Δηλαδή βλέπω τους Τούρκους, είναι σοβαροί, σου λέει εκπροσωπούμε ένα κράτος, δεν χρειάζεται να χαζογελάμε συνέχεια. Μπορεί κάποια στιγμή να υποθεί ένα αστείο, να χαράξει το χείλη σου. Οι δικοί μας, γιατί χαζογελάνε συνέχεια, μπορείτε να μου πείτε? Όταν φωτογραφίζονται, τι είναι χαζοχαρούμενοι είναι? Πραγματικά δηλαδή. Σου κατέχει την Κύπρο, σου έχει τη γαλάζια πατρίδα, σου αμφισβητεί τη μισή Ελλάδα. Καταγγέλει την Ελλάδα για την μειονότητα τη μουσουλμανική που τη λέει τουρκική και στη Θράκη, τη βάζει τώρα και τη δεδεκάνησο στον Οργανισμό Ισλαμικής Διάσκεψης. Και εσύ πας και του χασκογελάς. Τι είναι αυτά τα πράγματα πραγματικά? Μάλλον εγώ είμαι λάθος για να γίνονται συνεχώς αυτά. Ήρθε η ώρα να πάω πάνω στο Παρχάρι, στο βουνό, να μιλάω εκεί με τα γελάδια, τα σκυλιά και τις βελανιδιές και τα πεύκα. Τι να πω? Η Σαμπάχ, η Μιλιέτ, η Σαφάκ, η Αϊντινλίκ, το πρακτορείο Είχα, CNN Turk, Χαμπέρ 7 και TRT λένε υποδέχθηκε ο Ερντογάν τον Έλληνα Πρωθυπουργό και λιτά, δεν κάνουν αναφορές πολλές. Και να κλείσουμε τα θέματά μας, το Ελληνοαμερικανικό Συμβούλιο Ηγεσίας, HALC, ξεκίνησε εκστρατεία για να εμποδίσει την προσπάθεια επανόδου της Τουρκίας στο πρόγραμμα των F-16. Στέλνει λοιπόν σε 4 στα μέλη της Επιτροπής Εξωτερικών της Γερουσίας, στέλνει επιστολή και λέει: η Τουρκία έχει πολλά να αποδείξει στον αμερικανικό λαό προτού της δοθεί η προνομιακή θέση της επανεισδοχής στο πρόγραμμα των F-35. Έχει επιδείξει προθυμία να χρησιμοποιήσει όπλα αμερικανικής κατασκευής ατιμόρυτα εναντίον Αμερικανών συμμάχων και εταίρων, τους Κούρδους εννοεί, και αντίθετα με τα αμερικανικά συμφέροντα.
αναφέρεται στην επιστολή που στέλνεται στους γερουσιαστές Μπεν Κάρντεν, Τζιμ Ρίς και τους αντιπροσώπους, τους βουλευτές Μάικλ Μακόλ και Γκρέγκορι Μίξ. Υπενθυμίζει επίσης στα μέλη του Κογκρέσου ότι η Τουρκία χρησιμοποιεί αεροπλάνα F-16 για να παραβιάσει τον ελληνικό εναέριο χώρο. Της υπενθυμίζει το δόγμα της γαλάζιας πατρίδας. Είπε ο Έλληνας Πρωθυπουργός για την γαλάζια πατρίδα, την καταδίκασε από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ. Δεν νομίζω, εκτός και αν κάνω λάθος, να μου διέφυγε. Που κατασκευάζει επεκτατικά αεροσκάφη κατά της ελληνικής κυριαρχίας. Τον Ιούνιο του 2023, ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν παραδέχθηκε ότι η Τουρκία χαρτογραφεί μια ανεξάρτητη εξωτερική πολιτική. Αυτή η ανεξαρτησία μεταφράστηκε από την Άγκυρα ως συνεργασία με τη Ρωσία, χορηγία και προστασία της Χαμάς, εκβιασμός του ΝΑΤΟ, πολεμική κατά της Ελλάδας, της Κύπρου, της Αρμενίας, των Κούρδων, της Συρίας και του Ισραήλ. Αυτό δεν μπορεί να ανταμοιφθεί με την πρόσβαση σε F-35 ή προηγμένους αμερικανικούς κινητήρες αεροσκαφών. Σας προτρέπουμε να απορρίψετε τα τουρκικά αιτήματα για F-35 και για GE Aerospace Engines και οποιαδήποτε περαιτέρω άρθρα στον τομέα της άμυνας, εφόσον η Άγκυρα διατηρεί τις παραπάνω πολιτικές. Η Χουριέτ χαρακτήρισε πρόκληση τη συγκεκριμένη επιστολή του Χάλκ. Αυτά λοιπόν για τα ελληνοτουρκικά. Κυπριακού ενδιαφέροντος είναι αυτά που είπε ο Ερντογάν. Ο Χριστοδουλίδης είπε θα απαντήσω από το βήμα σε αυτά που είπε ο Ερντογάν. Η Ελλάδα έπρεπε να απαντήσει. Και πες κύριε Χριστοδουλίδη, καλά τώρα ίσως έχει μιλήσει, σήμερα μου φαίνεται μιλάει, πες θέλετε 2 κράτη στο νησί. Πρώτα δώστε εσείς, κάντε 2 κράτη στην Τουρκία, ένα τουρκικό και ένα κουρδικό, να δω πώς εφαρμόζεται το μοντέλο και μετά να δούμε τι θα γίνει και στην Κύπρο. Πες ένα τέτοιο, γιατί δεν λες, τι φοβάσαι, μη σε κάνει ντά, να δεις εκεί τι θα γίνει. Πες το λοιπόν αυτό και πες 50 χρόνια κατοχή με 40.000 στρατών κατοχή στο νησί είναι πολλά, η διεθνής κοινότητα όπως φροντίζει να βοηθήσει την Ουκρανία να απαλλαγεί από τα ρωσικά στρατεύματα κατοχής, να βοηθήσει και την Κυπριακή Δημοκρατία. Γιατί δεν το λέτε. Γιατί δεν το λέτε. Ο Χριστοδουλίδης λοιπόν. Συναντήθηκαν οι 3, Μακρόν, Μητσοτάκης, Χριστοδουλίδης. Ενημέρωσε, λέει, το Μακρόν για την πρόοδο του έργου κοινού ευρωπαϊκού και γαλλικού ενδιαφέροντος της διασύνδεσης. Συζητήθηκε η ατζέντα της συνάντησης MED9 της 11ης Οκτωβρίου που θα γίνει στην Πάφο. Σε δηλώσεις μετά τη συνάντηση στην τριμερή, αλλά και στον απόϊχο των δηλώσεων Ερντογάν από το βήμα του ΟΗΕ, ο Χριστοδουλίδης είπε ότι στη δική του προσφώνηση στη Γενική Συνέλευση θα απαντήσει στην παρέμβαση του Τούρκου Προέδρου τόσο για τα περιφερειακά, αλλά και για τις εξελίξεις στο Κυπριακό και την προοπτική επανέναρξη των διαπραγματεύσεων. Αυτό ειλικρινά δεν το αντέχω. Ωραία, ο άλλος σου είπε ότι θέλω 2 κράτη από το βήμα. Αν γίνει επανέναρξη των διαπραγματεύσεων, θα γίνει με τους όρους που βάζει, δεν το καταλαβαίνεις. Ο Χριστοδουλίδης δήλωσε ότι όπως ήταν αναμενόμενο οι ανησυχητικές εξελίξεις στην περιοχή, μεταδίδει το Φιλελεύθερος News. Όπως ήταν αναμενόμενο οι ανησυχητικές εξελίξεις στην περιοχή είναι το θέμα που κυριαρχεί όλων των συζητήσεων, ενώ στη Νέα Υόρκη και μέσα σε αυτό το πλαίσιο στην κοινή συνάντηση που είχαμε με τον Γάλλο Πρόεδρο και τον Έλληνα Πρωθυπουργό, λαμβάνοντας υπόψη και το ιδιαίτερο ενδιαφέρον της Γαλλίας για τις εξελίξεις στην περιοχή, έγινε ανταλλαγή απόψεων για το πώς μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτή η κατάσταση, μια κατάσταση που εγκυμονεί σοβαρότατους κινδύνους. Σε αυτό το πλαίσιο συμφωνήσαμε ότι κατά τη διάρκεια της συνάντησης των 9 μεσογειακών κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που θα γίνει στην Πάφο, η εξελίξη στην περιοχή θα είναι το κυρίαρχο θέμα. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο χαιρετίζω και την παρουσία στη σύνοδο αυτή του βασιλιά της Ιορδανίας. Αντιλαμβάνεστε το σημαντικό ρόλο που διαδραματίζει η Ιορδανία ως μια χώρα πυλώνας σταθερότητας στην περιοχή. Από εκεί και μετά, λέει, είπαμε για τον καλώδιο διασύνδεση, είναι έντονο το ενδιαφέρον της Γαλλίας και στην παρέμβασή μου από το βήμα του Γενικής Συνέλευσης θα αναφερθώ στις εξελίξεις στην περιοχή, στο ρόλο που διαδραματίζει η Κυπριακή Δημοκρατία, ένα ρόλο που έχει χαιρετήσει και ο ίδιος ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ,
αλλά και πολλοί ξένοι ηγέτες, και μέσα σε αυτό το πλαίσιο θα απαντήσω και στη σημερινή παρέμβαση του Τούρκου Προέδρου τόσο για τα περιφερειακά όσο για τις εξελίξεις στο Κυπριακό και την προοπτική επανέναρξη των διαπραγματεύσεων. Τώρα, είχαμε και τριμερή συνάντηση των Υπουργών Εξωτερικών Ελλάδας, Κύπρου και Αιγύπτου. Έγινε ανασκόπηση του επίπεδου τριμερούς συνεργασίας σε διάφορους τομείς όπως η ενέργεια, η ασφάλεια και θέματα διασποράς. Μετά την τριμερή τα είπαν και μεταξύ τους ο κόμπος με τον Αμπτελατή, τον Αιγύπτιο. Και να περάσουμε στο τρίτο μας θέμα. Ο τουρκικός τύπος καλύπτει την δήλωση του και είπαμε λιτά τα αφορώντα την Ελλάδα, αλλά την ομιλία του Μητσοτάκη για τη Γάζα, για το Ισραήλ και το Λίβανο την καλύπτει πλήρως, θέλοντας να αναγορεύσει ο τύπος στα μέσα μαζικής ενημέρωσης των Ερντογάν ως τον προστάτη των Παλαιστινίων και των μουσουλμάνων γενικώς. Ο τουρκικός τύπος εστιάζει στο πρώτο μέρος του καταιγιστικού λόγου του Τούρκου Προέδρου από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης, ο οποίος κάλεσε τα κράτη που δεν αναγνωρίζουν την Παλαιστίνη να σταθούν στη σωστή πλευρά της ιστορίας και να αναγνωρίσουν το κράτος της Παλαιστίνης το συντομότερο δυνατόν. Μιλάνε στις αναφορές, τονίζουν τις αναφορές του Ερντογάν για εθνοκάθαρση, για γενοκτονία, που κάλεσε τον κόσμο να σταματήσει το δίκτυο της φαγής, με τίτλους όπως «Το Ισραήλ διαπράττει γενοκτονία μπροστά στον κόσμο και εξαπλώνει τη φωτιά στο Λίβανο. Η συμμαχία της ανθρωπότητας πρέπει να σταματήσει στο Ισραήλ. Να σταματήσει το Ισραήλ. Ας σταματήσουμε τον Νετανιάχου όπως σταματήσαμε τον Χίτλερ». Ο σημερινός τουρκικός τύπος, κυρίως ο φιλοκυβερνητικός, επικροτεί τη στάση του Τούρκου Προέδρου, ενώ η Ισλαμιστική Γενή Σαφάκ, εθνικιστική Ισλαμιστική, προχωρά ακόμα ένα βήμα με τίτλο «Πρέπει να χρησιμοποιηθεί βία για να σταματήσει το Ισραήλ». Ενώ η Μιλέτ γράφει «Τι περιμένετε?». Αυτά λοιπόν από την αποδελτίωση που έκανε η Deutsche Welle για αυτά που γράφει ο τουρκικός τύπος. Και έρχεται τώρα ο Γιαϊτζή. Ο Γιαϊτζή είπαμε ότι είναι ένας αρχιπλήρχος στην αποστρατεία, υπονάβαρχος στην αποστρατεία, εκδιωχθής από τις τουρκικές ενόπλες δυνάμεις γιατί τον έπιασαν με το δάχτυλο στο βάζο με το μέλι, μέσα το δάχτυλο. Καλά, άλλοι βάζουν κουτάλα τώρα, εν πάση περιπτώσει. Τον εκδίωξαν, έκτοτε έχει κάνει ένα ίδρυμα εκεί, τον καλούν όμως αρκετά πανεπιστήμια, αρκετοί φορείς, επιμελητήρια και μιλάει. Τώρα μίλησε, καταρχάς είναι ο άνθρωπος που επιχείρησε να αποτρέψει τη λειτουργία στην Παναγία Σουμελά, πέτυχε να αποτραπεί, πέτυχε να αναβληθεί και να γίνει μια εβδομάδα μετά, αντί για 15 Αυγούστου έγινε μια εβδομάδα μετά η λειτουργία στην Παναγία Σουμελά. Μετά πήγε, ήθελε να αποτρέψει και αυτήν, μετατέθηκε δηλαδή μια εβδομάδα μετά, όχι αναβλήθηκε. Μετά πήγε και την κανονική μέρα που ορίστηκε να τη σταματήσει, δεν τον έδωσαν σημασία, έκανε και αναφορά τότε και στο πρόσωπό μου. Μετά πήγε στη Ζουράφα, στην Λαδοξέρα, με μια σημαία εκεί πήγε να κάνει κόλπα, και τώρα πήγε στην Ατάλια και εκεί ζήτησε από το βήμα όπου ήταν προσκεκλημένο στο επιμελητήριο, ζήτησε από την κυβέρνηση της Τουρκίας να οριοθετήσει αποκλειστική οικονομική ζώνη με τη λωρίδα της Γάζας για να χαλάσει τα σχέδια των Ελλήνων που θέλουν να οικειοποιηθούν, να ιδιοποιηθούν τα κοιτάσματα στην περιοχή. Ο Γιαϊτζή συμμετείχε στη 12η τακτική συνάντηση της Ένωσης Βιομηχάνων και Επιχειρηματιών της Ατάλειας. Εκεί είπε ότι οι Τούρκοι είναι ένα θαλάσσιο έθνος και έχουν κερδίσει μεγάλους πολέμους σε αυτόν τον τομέα, και είπε ότι η Τουρκία είχε μία νέα ευκαιρία να υπογράψει τη Συμφωνία Αποκλειστικής Οικονομικής Ζώνης, παρόμοια με αυτή που υπέγραψε με τη Λιβύη στο πλαίσιο της Γαλάζιας Πατρίδας του 2019, να υπογράψει και με την Παλαιστίνη. Με αυτή τη συμφωνία μένει ως νομικό έγγραφο ότι η Γάζα ανήκει στην Παλαιστίνη.
το ελληνικό παιχνίδι θα χαλάσει και η Τουρκία θα αποκτήσει επίσης μια πολύ μεγάλη θαλάσσια περιοχή και εδώ. Έχω δει τους χάρτες, παλιά παιχνίδια είναι αυτά, τα επαναφέρει. Δεν λέω ότι είναι η πολιτική του τουρκικού κράτους, αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε ότι δεν τα βλέπουμε. Τα κρατάμε και συναξιολογούμε τις εξελίξεις. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Λοιπόν, εκεί είδαμε, προσπάθησα να δω αρκετά πράγματα, θεωρώ ότι έχω μια εικόνα αρκετά σαφή. Συνεχίζονται οι σφοδροί βομβαρδισμοί του Ισραήλ. Προφανώς προηγήθηκε μια προσεκτική συλλογή πληροφοριών, εντοπισμός στόχων και τώρα ξέρετε με τα υπερσύγχρονα πυρομαχικά και κατευθυνόμενα βλήματα, όταν έχεις εντοπίσει το στόχο με ειδικά μηχανήματα και με ακρίβεια μέτρο, αυτά οι συντεταγμένες 12ψήφιες μπαίνουν στον υπολογιστή, ο υπολογιστής τα στέλνει στο βλήμα και το βλήμα κατευθύνεται με ακρίβεια μέτρο. Άρα το γεγονός ότι η Λιβύη ο Λίβανος έχει 7-8 εθνικές και θρησκευτικές ομάδες και εκεί έχεις δυνατότητα να στρατολογήσεις και να μαζεύεις πληροφορίες από παντού, δίνει τη δυνατότητα στο Ισραήλ να εντοπίσει σπίτια, γραφεία, αποθήκες πυρομαχικών της Χεσμολάχ και αυτό γίνεται αυτές τις μέρες. Νομίζω ότι έφτασαν στους 700 σήμερα, χθες ήταν 550, σήμερα είναι 700 οι νεκροί, πολύ πάνω από 2.000 οι τραυματίες, πολλές δεκάδες παιδιά και γυναίκες ανάμεσα στους νεκρούς. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που επιδιώκει το Ισραήλ βασικά είναι δύο πράγματα. Πρώτον, η εξόντωση όσο το δυνατόν περισσότερων στελεχών, στρατιωτικών στελεχών της οργάνωσης και δεύτερον, η καταστροφή αποθηκών πυρομαχικών, εκτοξευτήρων, ρουκετών, όσες είναι σε επιφανειακές αποθήκες. Όσα είναι στα υπόγεια, εκεί υπάρχει πρόβλημα. Τώρα όσον αφορά τη Χεσμολάχ, η Χεσμολάχ εκεί πρέπει να αντιληφθούμε το εξής. Μην κρίνουμε με βάση το δικό μας τρόπο σκέψης. Εκεί όσοι είναι στη Χεσμολάχ ή και στην Χαμάς είναι στη σειρά και θεωρούν τιμή και τύχη και οι ίδιοι και η οικογένειά τους να γίνουν σεχίτ, ήρωες δηλαδή, μάρτυρες. Και έτσι μπαίνουν στη σειρά. Να φύγει ο ένας, να πάρει ο άλλος στη σειρά στο δρόμο προς την Ιερουσαλήμ, έτσι το λένε συμβολικά. Άρα, επί της ουσίας αποδυναμώνεται η Χεσμολάχ. Άμα βάλεις έναν άνθρωπο που ξέρει τη δουλειά, διοικητής, υποδιοικητής, ματάρχης, τι είναι, να τον αντικαταστήσει ο άλλος. Υπάρχουν το απόθεμα είναι ανεξάντλητο πραγματικά. Λέμε τώρα ανεξάντλητο. Πάντως ανανεώνεται η ηγεσία. Σε κάθε περίπτωση όμως η αποτελεσματικότητα πιστεύω ότι πλήττεται και της Χεσμολάχ και όσον αφορά το στελεχειακό δυναμικό και όσον αφορά τα πυρομαχικά και τους πυράβλους και τις ρουκέτες δεν είναι ανεξάντλητα. Όσα είναι πάνω φαίνεται ότι τα κτυπάν και έχουμε... Λοιπόν, φέρεται το Ισραήλ φέρεται να επιδιώκει μέσα από καταιγιστικά πυρά και πλήγματα στη Χεσμολάχ να ασκηθεί και πίεση στον Ναστράλα, ούτως ώστε να δεχθεί να αποσύρει τα στρατεύματά του βορείως του Λιτάνη ποταμού, δηλαδή 30 χιλιόμετρα από τον ποταμό, από τα σύνορα με το Ισραήλ, και έτσι να εξασφαλιστεί η επάνωδος των 65.000 λέει είναι οι κάτοικοι των παραμεθόριων περιοχών που έχουν ξεσπιτωθεί οι άνθρωποι, να γυρίσουν και να ζήσουν με ασφάλεια. Αυτό λέγεται ότι είναι ο επιδιωκόμενος στόχος των Ισραηλινών όπλων δυνάμεων και της κυβέρνησης Νετανιάχου. Φυσικά αυτό τα πλήγματα που θα προκαλέσουν στο Ισραήλ και στην Χεσμολάχ και η συνθηκολόγηση στην ουσία που θα υπογράψει θα
δώσει τη δυνατότητα στο Ισραήλ και στις παραμεθόριες περιοχές για τα επόμενα χρόνια να είναι ασφαλής. Γιατί αν αποσύρει θα δεσμευτεί ότι δεν θα συνεχίσουν τα... Ο Νασράλα φαίνεται να μην δέχεται μία τέτοια προοπτική. Φέρεται να ζήτησε από το Ιράν να χτυπήσει το Ισραήλ για να πάρει μια ανάσα. Το Ιράν αρνήθηκε, ειδικά λέει τώρα αφού είναι Πεζεσκιάν εκεί δεν μπορούμε να χτυπήσουμε όσο είναι στην Αμερική, και επίσης δεν θέλουμε να πέσουμε και στην παγίδα που τα λέγαμε και χθες. Αυτά σε γενικές γραμμές. Να δούμε τώρα λίγο την ειδησιογραφία που στην ουσία λέει με λεπτομέρειες αυτά που είπαμε. Η Προεδρία της Ισλαμικής Δημοκρατίας στο Ιράν δήλωσε σε συνέντευξή της στο κανάλι Al Jazeera σήμερα το πρωί, ότι αυτό που κάνει το σιωνιστικό καθεστώς στην περιοχή είναι γενοκτονία. Ο Μασούντ Αλ Μαντιτζάν από την Προεδρία της Ισλαμικής Δημοκρατίας κατέστησε σαφές ότι οι Ισλαμικές χώρες πρέπει να δείξουν συντονισμένη απάντηση, γιατί το Ισραήλ θα κάνει το ίδιο πράγμα στο Λίβανο όπως έκανε και στη Γάζα. Ο ίδιος ο πρόεδρος τώρα, από το βήμα της Γενικής Συνέλευσης του ΟΗΕ, κανείς δεν έχει έρθει ποτέ να βοηθήσει το Ιράν στην ιστορία. Οι ξένες χώρες αγνόησαν τη διακήρυξη ουδετερότητάς μας και βοήθησαν τους επιτιθέμενους πάντα, εννοεί το Ιράκ. Έχουμε μάθει από την εμπειρία ότι μπορούμε να βασιστούμε μόνο στο λαό μας και στην εθνική μας δύναμη, όχι σε ξένες κυβερνήσεις. Μακάρι να το είχε ενστερνιστεί αυτό και οι ελληνικές κυβερνήσεις, το ελληνικό πολιτικό σύστημα και η ελίτ και ο ελληνικός λαός. Στα πόδια σου και στα χέρια σου, ποτέ σε ξένους δεν εναποθέτεις την εθνική σου ασφάλεια και την επιβίωσή σου. Ποτέ. Ναι σε συμμαχίες, καλές οι συμμαχίες, υπό τον όρο ότι εσύ μπορείς να εξασφαλίσεις την εθνική ασφάλεια και την επιβίωσή σου, και υποβοηθητικά έρχονται και οι συμμαχίες. Κατά την ομιλία του Ιρανού Προέδρου, ένας εκπρόσωπος του Ισραήλ ήταν παρόν στην αίθουσα του ΟΗΕ. Σύμφωνα με δημοσιεύματα του μέσου μαζικής ενημέρωσης, αυτό συμβαίνει για πρώτη φορά. Πάντα οι Ισραηλοί εγκατέλειπαν την αίθουσα σε ένδειξη διαμαρτυρίας. Μπορεί κάτι να σημαίνει αυτό. Συνεχίζονται οι Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές σε πόλεις του Λιβάνου. Σύμφωνα με αραβικές πηγές, ο αριθμός των αμάχων που σκοτώθηκαν ξεπέρασε τους 700 και οι διασώστες συνεχίζουν να καθαρίζουν τα ερείπια. Δεν υπάρχει ακόμα επίσημη ανακοίνωση από το Υπουργείο Υγείας του Λιβάνου. Έχουμε τη χθεσινή που μιλάει για 550. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοινώνει την υλοποίηση ενός ευρέως κύματος αεροπορικών επιδρομών κατά της Χεσβολάχ στο νότιο Λίβανο, αλλά και στην περιοχή Μπεκά. Για πρώτη φορά σήμερα το πρωί, ήταν έκτακτη μετάδοση, έκανε ο Ανδρέας Πιμπίσης νομίζω από το Τελ Αβίβ. Για πρώτη φορά στην ιστορία της σύγκρουσης Ισραήλ-Χεσβολάχ, η Χεσβολάχ εξαπέλυσε επίθεση με βαλιστικούς πυράβλους στο Τελ Αβίβ. Συγκεκριμένα η Χεσβολάχ ανακοίνωσε: σήμερα το πρωί η Ισλαμική Αντίσταση εκτόξευσε έναν βαλιστικό πύραυλο Καντέρ 1 στα κεντρικά γραφεία της Μοσάντ έξω από το Τελ Αβίβ. Το Ισραήλ από την πλευρά του ανακοίνωσε την επιτυχή εξουδετερώση του πυράβλου. Το ραδιόφωνο του Ισραηλινού στρατού ανακοίνωσε ότι ο πύραυλος που είχε στόχο το Τελ Αβίβ για πρώτη φορά σε αυτόν τον πόλεμο αναχαιτίστηκε από το σύστημα AD. Η βάση πληροφοριών 8200 στο Γκλιλότ κοντά στο Τελ Αβίβ έγινε στόχος πυράβλων ακριβίας, γιατί είναι η μονάδα, αυτή η επίλεκτη μονάδα με τους νεαρούς που είναι στους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, η οποία έπαιξε καθοριστικό ρόλο στις εκρήξεις που είδαμε των βομβιτών και των ασυρμάτων δεκτών. Μετά τον βομβαρδισμό του Τελ Αβίβ τον σημερινό, ο Νετανιάχου ανέβαλε το ταξίδι του στη Νέα Υόρκη για αύριο Πέμπτη. Το Ισραήλ δεν μπορούσε να το σταματήσει να τους σταματήσει. Η Χεσβολάχ χρησιμοποίησε πυράβλους Φάντι για πρώτη φορά. Έχουν βεληνικές 100 χιλιόμετρων και χτύπησαν με αυτούς τους πυράβλους στρατιωτικές βάσεις και εκτοξευτές τηλεκατευθυνόμενων βλημάτων του Ισραήλ. Επίθεση με ντρόν καμικάζι από τη Συρία έγινε στα υψώματα του Γκολάν. Ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε ότι πολεμικά αεροσκάφη εξουδετερώσαν τον ντρόν. Για πρώτη φορά από την αρχή του πολέμου,
ένα Ιρακινό ντρόν χτύπησε την αεροπορική βάση Ραμών στο νότο και προκάλεσε φωτιά, πυρκαγιά. Τα συστήματα αεράμενας δεν μπόρεσαν να αναχαιτήσουν το μη επανδρωμένο αεροσκάφος που ήρθε από το Ιράκ. Λόγω της πτώσης πυράβλων του Iron Dome σε μια ανεπιτυχή προσπάθεια αναχαίτησης drones, η περιοχή Αϊν Γιαχάου κοντά στα σύνορα με την Ιορδανία έχει υποστεί ζημιές. Ιωάβ Γκάλαντ: χρησιμοποιούμε την εμπειρία της Γάζας στην επιχείρηση εναντίον της Χεσβολάχ. Διοικητής της βόρειας διοίκησης του Ισραηλινού στρατού, κοντά στα σύνορα με το Λίβανο. Έχουμε μπει σε μια νέα φάση της επιχείρησης και πρέπει να προετοιμαστούμε δυναμικά για την επιχείρηση εδάφους. Να εισβάλλουν δηλαδή. Ο Ισραηλινός ιστότοπος Βάλα. Η βόρεια διοίκηση πραγματοποίησε ελιγμούς προσομοίωσης χερσαίων επιχειρήσεων στο Λίβανο. Ασκήσεις δηλαδή έκανε. Η Γεντιώθα Χρονόθ. Ο Νασράλα απορρίπτει κάθε ιδέα ανακοχής με το Ισραήλ πριν από την κατάπαυση του πυρός στη Γάζα. Πρώτα λέει κάντε κατάπαυση του πυρός εκεί και μετά τα λέμε. Υπουργός Εξωτερικών του Λιβάνου. Ο αριθμός των εκτοπισμένων από το νότιο Λίβανο πλησιάζει το 500.000, δηλαδή το 10% του πληθυσμού της χώρας. Ένα στρατιωτικό μεταγωγικό αεροπλάνο Α400M με ανθρωπιστική βοήθεια που στάλθηκε από την Τουρκία στο Λίβανο προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο της Βηρητού. Κάνει πολιτική η Τουρκία με αυτές τις κινήσεις. Το Ισραήλ έχει σκοτώσει περισσότερα παιδιά, δημοσιογράφους, εργαζομένους στον τομέα της βοήθειας και το ιατρικό προσωπικό από οποιαδήποτε άλλη σύγκρουση στη σύγχρονη ιστορία, δήλωσε ο βασιλιάς της Ιορδανίας Αμπντάλα ο δεύτερος. Το Υπουργείο Άμυνας της Ισραήλ, το Υπουργείο Άμυνας του Ηνωμένου Βασιλείου στέλνει 700 στρατιώτες στην Κύπρο για να προετοιμαστούν για την πιθανή εκένωση Βρετανών πολιτών από τον Λίβανο. Υπόψη ότι χθες έστειλε και την αερομεταφερόμενη ημεραρχία οι ΗΠΑ και στην Κύπρο και στο Ισραήλ να βοηθήσουν στη μεταφορά Αμερικανών. Τώρα, οι ΗΠΑ ανησυχούν βαθιά με τις αναφορές για πυραυλική επίθεση της Χεσβολάχ με στόχο την υπηρεσία πληροφοριών του Ισραήλ. Αλλά συνεχίζουν να πιστεύουν ότι μία διπλωματική λύση μπορεί να οδηγήσει σε αποκλιμάκωση της έντασης στα σύνορα Ισραήλ-Λιβάνου, δήλωσε σήμερα ο Τζον Κίρμπι, εκπρόσωπος του Συμβουλίου Ασφαλείας του Λευκού Οίκου. Είμαστε βαθιά ανήσυχοι, είπε ο Κίρμπι σε συνέντευξη στο CNN. Και πάλι στοιχείο ότι το Ισραήλ αντιμετωπίζει μια νόμιμη απειλή από μια τρομοκρατική οργάνωση που υποστηρίζεται από το Ιράν. Κανένα κράτος δεν θα πρέπει να είναι αναγκασμένο να ζει με αυτές τις απειλές, ακριβώς στην άλλη πλευρά των συνόρων, ακριβώς δίπλα του, είπε ο Τζον Κίρμπι. Έχει κάνει το γύρο του κόσμου ο πύραυλος στην έδρα της Μοσάντ. Σε στοχευμένη αεροπορική επιχείρηση έπεσε νεκρός μαχητικά αεροσκάφη της πολεμικής αεροπορίας εξάλειψαν χθες Τρίτη στη Βηρητό τον Ιμπραήμ Μοχάμετ Κουμπάισι, διοικητή του δικτύου πυράβλων και ροκετών της τρομοκρατικής οργάνωσης Χεσβολά, ανέφεραν οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις. Σύμφωνα με αυτές, τουλάχιστον 2 διοικητές των μονάδων που συντόνιζε ο Ιμπραήμ Κουμπάισι σκοτώθηκαν στο πλήγμα αυτό, ο απολογισμός του οποίου σύμφωνα με το Λιβανικό Υπουργείο Υγείας είναι τουλάχιστον 6 νεκροί και 15 τραυματίες. Η Χεσβολάχ εκτόξευσε σε ανταπόδοση περίπου 300 ρουκέτες εναντίον του Ισραήλ, τραυματίζοντας 6 πολίτες και στρατιώτες, την πλειονότητα τους αλαφρά, ανακοίνωσαν οι Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις. Υπάρχει προβληματισμός στο Ισραήλ για το τι θα ακολουθήσει στην επόμενη φάση. Λένε ότι ο Χαλεβί, ο Χέρτσι Χαλεβί, αρχηγός ΓΕΘΑ, είπε: όλες οι κινήσεις μας πρέπει να αποσκοπούν στη δημιουργία συνθήκων που θα επιτρέψουν να επιστρέψουν οι κάτοικοι του Βορρά στα σπίτια τους. Είναι αυτό που σας είπα στην εισαγωγή μου, ότι εάν αποσυρθούν πέραν του Λιτάνη ποταμού και μπορούν να επιστρέψουν με ασφάλεια, εκεί ίσως να σταματήσει ο πόλεμος. Λέει ο Χαλεβί, έτσι. Γιατί λένε ότι εάν τελικώς επίσης να εξασφαλίσουν ότι η εκπαιδευμένη δύναμη Ραντουάν της Χεσβολάχ δεν θα μπορεί
να εισβάλλει στο Ισραήλ κατά τα πρότυπα της εισβολής της 7ης Οκτωβρίου της Χαμάς πέρυσι. Άρα απομάκρυνση και μια συμφωνία πιθανόν. Αν γίνει αυτό θα στα εντάξει, αλλιώς πρέπει να εισβάλλουν. Εάν εισβάλλουν όμως, εκεί έχει το πλεονέκτημα η Χεσμολάχ. Να δείτε γι' αυτό. Προς το παρόν δεν είναι καθόλου σαφές σε ποιο βαθμό το Ισραήλ θα περιορίσει την εκστρατεία του Λιβάνου. Στρατηγοί του Ισραήλ υποστηρίζουν ότι έχουν κάνει σημαντική ζημιά στο πυραυλικό οπλοστάσιο της Χεσμολάχ τις τελευταίες μέρες. Αν και αυτό μπορεί να ισχύει, υπάρχουν ελάχιστες ενδείξεις ότι ο Νασράλα θα συμφωνήσει να μετακινήσει τους άνδρες και τα όπλα του μακριά από το Ισραήλ. Το Ισραήλ ίσως δεν έχει αποφασίσει ακόμα πόσο ψηλά θα ανεβάσει τον πύχη και αν θα επιλέξει έναν πόλεμο πλήρους κλίμακος, έγραψε την Τρίτη ο σχολιαστής Αριέλ Καχάνα στη δεξιά εφημερίδα Israel Hayom. Ο ίδιος προέτρεψε σε πιο επιθετική δράση το Ισραήλ, ακόμα και αν χρειαστεί να δεχτούμε πυρά πυράβλων στο κεντρικό Ισραήλ, μόλις ορθοποδήσουμε στο τέλος του πολέμου, θα είμαστε σε θέση να το κάνουμε με ψηλά το κεφάλι, αφού θα έχουμε εξαλείψει την απειλή της Χεσμολάχ. Πάντως, γίνεται μια αναφορά από την Wall Street Journal στα οπλικά συστήματα που διαθέτει ο ένας και ο άλλος. Όσον αφορά τη Χεσμολάχ, επικεντρώνεται στα εξής. Η Χεσμολάχ, λέει, έχει ένα τεράστιο οπλοστάσιο ρουκετών, drones και αντιαρματικών πυράβλων. Αυτός ο Φαντί 3 που χρησιμοποίησε σήμερα, λέει, είναι ένας πύραυλος που είναι ισχυρό όπλο για τη Χεσμολάχ. Είναι ο κατευθυνόμενος αντιαρματικός πύραυλος ιρανικής κατασκευής Αλμάς ή Αλμάς σημαίνει διαμάντη, που τον χρησιμοποιεί η Χεσμολάχ και είναι, λέει, ένας αντίστροφη μηχανική έκδοση ενός Ισραηλινού πυράβλου Spike και του Javelin ίσως, τόσο σύγχρονος. Λέει λοιπόν ότι εάν το Ισραήλ δεν ξεχνά ότι στον τελευταίο πόλεμο του 2006 σκοτώθηκαν 121 στρατιώτες, 40 άμαχοι το Ισραήλ και 1000 από τον Λίβανο. Λέει λοιπόν ότι έκανε διαπραγματεύσεις η Χεσμολάχ με τη Wagner να αποκτήσει και το SA-22, ένα αντιαεροπορικό σύστημα σύγχρονο ρωσικό που δεν είναι γνωστό αν το έχει αποκτήσει. Από την πλευρά της, λέει, όπως και στον πόλεμο του 2006 που κατέληξε σε αδιέξοδο, το Ισραήλ θα κληθεί να πολεμήσει σε ένα πεδίο μάχης στο νότιο Λίβανο που η εξτρεμιστική οργάνωση γνωρίζει πολύ καλά. Η σύγκρουση θα μπορούσε να είναι πολύμηνη, να εξελιχθεί δηλαδή σε κάτι αντίστοιχο με τον πόλεμο στη Γάζα. Είναι σαν να λέμε στις ΗΠΑ το 1980, ας επιστρέψουμε στο Βιετνάμ, λέει η Wall Street Journal. Στη Wall Street Journal, ο Ντάνιελ Μπάιμαν, ανώτερος συνεργάτης στο Κέντρο Στρατηγικών και Διεθνών Σπουδών στην Ουάσιγκτον και πρώην κυβερνητικός αξιωματούχος στον ΗΠΑ, ο οποίος συνέγραψε μια πρόσφατη μελέτη του οπλοστασίου της Χεσμολάχ. Η διαφορά με το οπλοστάσιο και τις δυνατότητες της Χαμάς είναι τεράστια. Πρόκειται εξάλλου για τη βαρύτερα εξοπλισμένη μη κρατική οντότητα στον κόσμο. Και έρχονται τώρα και το θέμα των σειράγκων, αλλά και ο αριθμός των οπλικών συστημάτων που έχει προμηθεύσει το Ιράν. Ότι αυτή τη στιγμή αυτό είναι ένα πλεονέκτημα για το Ισραήλ. Από την πλευρά του, λέει, η υπεροχή του είναι ένα πλεονέκτημα για τη Χεσμολάχ. Η υπεροχή του Ισραήλ, η Χεσμολάχ είναι απίθανο να νικήσει το Ισραήλ σε ένα συμβατικό πόλεμο. Οι Ισραηλινές αεροπορικές επιδρομές έχουν πλήξει, τα είπαμε αυτά, την ηγεσία. Έχουν εξοντώσει πολλούς αξιωματικούς. Το πλεονέκτημα των υπηρεσιών πληροφοριών, και αυτό είναι ένα πλεονέκτημα, διαθέτει πολύ πιο προηγμένα όπλα το Ισραήλ, μαχητικά F-35 και πολυεπίπεδη αεράμινα. Τώρα, η Χεσμολάχ δεν θα επεδίωκε να κερδίσει έναν πόλεμο με τη συμβατική έννοια. Αντίθετα, θα είχε ως στόχο να βυθίσει τις Ισραηλινές δυνάμεις σε έναν πόλεμο φθοράς, όπως ακριβώς έχει πετύχει να κάνει η Χαμάς, μια μικρότερη, πιο αδύναμη και λιγότερο καλά οπλισμένη ομάδα, επί 11 μήνες. Το πλεονέκτημα της Λιβανέζικης οργάνωσης είναι ότι ξέρει να παίζει το παιχνίδι του ασύμετρου πολέμου. Ο Αλή Χαμενεή
είναι σημαντική δήλωση, πρέπει να την πούμε. Ορισμένες από τις ικανές και πολύτιμες δυνάμεις της Χεσμολάχ έπεσαν μάρτυρες. Πράγμα που αναμφίβολα προκάλεσε ζημιά στη Χεσμολάχ. Αλλά δεν είναι αυτό που θα μπορούσε να γονατίσει την οργάνωση. Είπε ο Χαμενεή στη διάρκεια ομιλίας σε συγκέντρωση στρατιωτικών και βετεράνων από τον πόλεμο Ιράν-Ιράκ. Έχει συμβολισμό αυτό. Η οργανωτική ισχύς και οι ανθρώπινοι πόροι της Χεσμολάχ είναι πολύ δυνατοί και δεν θα πληγούν αποφασιστικά από το θάνατο ενός ανώτατου διοικητή, ακόμα και αν πρόκειται για σαφή απώλεια. Η Παλαιστινιακή και η Λιβανική αντίσταση θα επιτύχουν την τελική νίκη. Αυτά είπε και επίσης οι ΗΠΑ γνωρίζουν τι συμβαίνει και αναμειγνύονται. Και ο Τζον Μπάιντεν χρειάζεται η κυβέρνησή του μία νίκη του σιωνιστικού καθεστώτος πριν από τις εκλογές του Νοεμβρίου. Κρατήστε το και αυτό, ότι θέλουν μια νίκη, γιατί μια ήττα στην Ουκρανία και μια ήττα εκεί θα επηρεάσει και το αποτέλεσμα. Ο Πεζεσκιάν συναντήθηκε με τον Μακρόν, ο Μακρόν του είπε να βοηθήσει στην αποκλιμάκωση και να μην δίνεις όπλα στη Ρωσία και να απελευθερώσεις 3 Γάλλους πολίτες που κρατάς. 3 υπουργοί εξωτερικών Αιγύπτου, Ιράκ και Ιορδανίας συνεσκέφθησαν στη Νέα Υόρκη και επιτέθηκαν αντίον του Ισραήλ και είπαν να κάνουν μια σύνοδο κορυφής των 3 χωρών στο Κάιρο το επόμενο διάστημα. Είπαμε ότι η Χεσμολάχ ζήτησε από το Ιράν να εμπλακεί και το Ιράν είπε όχι τώρα, να μην πέσουμε στην παγίδα. Μια πολύ σημαντική δήλωση, ο Γουάν Γκί συναντήθηκε με τον Πεζεσκιάν και έκανε σημαντικές δηλώσεις. Όποια και αν είναι η εξέλιξη της διεθνούς και περιφερειακής κατάστασης, η Κίνα θα είναι πάντα αξιόπιστος εταίρος για το Ιράν. Η Κίνα θα συνεχίσει να στηρίζει το Ιράν για τη διαφύλαξη της κυριαρχίας του, της ασφάλειάς του, της εδαφικής του ακεραιότητας και της εθνικής του αξιοπρέπειας. Δηλαδή, εδώ οι δηλώσεις του Γουάν Γκί δείχνουν ότι αν γίνει κάτι εναντίον του Ιράν, πιθανόν να εμπλακεί η Κίνα. Αυτό δείχνει. Και η Μελώνη από τη Γενική Συνέλευση αναγνώρισε το δικαίωμα του Ισραήλ να αμήνεται, αλλά ζήτησε να εφαρμόζεται το διεθνές δίκαιο στην προστασία των αμάχων και αναγνώρισε το δικαίωμα του Παλαιστινιακού λαού να έχει κράτος. Πάμε οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Καταρχάς θέλω να ξεκαθαρίσω. Κυκλοφορούν τόσα πολλές δημοσκοπήσεις που η μία φέρνει 6 μονάδες πάνω την Κάμαλα Χάρις, η άλλη φέρνει ισοπαλία, την άλλη φέρνει ένα βαθμό. Τώρα θα πούμε για μία, αλλά να ξέρετε ότι κυκλοφορούν πολλές και δεν ξέρουμε τι ακριβώς συμβαίνει. Φυσικά μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης τις κάνουν, έτσι. Ο Τραμπ δήλωσε ότι μιλώντας στη σαβάνα της Τζόρτζια, κοντά στα σύνορα με το Μεξικό, είπε θα επιβάλλω δασμούς σε οτιδήποτε έρχεται από το Μεξικό. Γιατί τι κάνουν, η John Deere, αυτή που κάνει τα τρακτέρ και γεωργικά μηχανήματα, πάει να κάνει, γερμανική είναι, πάει να κάνει εργοστάσιο στο Μεξικό. Α, λέει, έτσι είσαι. Ό,τι μπαίνει από το Μεξικό, 200% δασμούς. Και τι λέει, φέρτε τα εργοστάσια σας στην Αμερική, θα σας δώσω προνομιακό καθεστώς να μην πληρώνετε τίποτα και η γη θα σας δώσω, αρκεί να δουλεύουν Αμερικανοί πολίτες. Εν πάση περιπτώσει προσπάθησε με τον τρόπο αυτό να δώσει μηνύματα στους πολίτες ότι αν έρθει αυτός θα προστατέψει τα αμερικανικά συμφέροντα στον τομέα της οικονομίας, θα δημιουργήσει νέες θέσεις εργασίας κτλ. Μιλώντας στη Τζόρτζια, ο Τραμπ, οι ΗΠΑ πρέπει να απεμπλακούν από τον πόλεμο στην Ουκρανία. Η υποψήφια των Δημοκρατικών για την Προεδρία Κάμαλα Χάρις και ο απερχόμενος πρόεδρος Τζο Μπάιντεν δεν έχουν κάποιο σχέδιο για να το πετύχουν αυτό. Ο Μπάιντεν και η Καμάλα μας έβαλαν σε αυτόν τον πόλεμο στην Ουκρανία και τώρα δεν μπορούν να μας βγάλουν. Δεν μπορούν να μας βγάλουν. Πιστεύω ότι θα κολλήσουμε σε αυτόν τον πόλεμο, εκτός κι αν εκλεγώ εγώ πρόεδρος. Θα το τελειώσω. Θα το κάνω με διαπραγματεύσεις, θα απεμπλακούμε. Πρέπει να απεμπλακούμε. Ο Μπάιντεν λέει ότι δεν θα φύγουμε από εκεί μέχρι να νικήσουμε. Και τι θα γίνει αν νικήσουν οι άλλοι, λέει. Σωστό το ερώτημα. Δηλαδή μέχρι πότε, αν νικήσουν οι άλλοι, τι θα γίνει.
Ο Τραμπ ενημερώθηκε από αξιωματούχους των υπηρεσιών πληροφοριών για τις συνεχιζόμενες απειλές δολοφονίας του από το Ιράν. Λέει, με απειλούν, δέχομαι απειλές, με ενημέρωσαν υπηρεσιακά ότι δέχομαι απειλές και είμαι περικυκλωμένος από άντρες με όπλα, δεν έχω δει ποτέ, λέει, τόσα όπλα και τόσους ενόπλους. Η Ιρανική αντιπροσωπεία στη ΣΥΠΑ απορρίπτει αυτούς τους ισχυρισμούς. Εξαιρετικά αμφίροπη προβλέπεται η εκλογική αναμέτρηση της 5ης Νοεμβρίου μεταξύ της Κάμαλα Χάρις και του Ντόναλντ Τραμπ. Επιβεβαιώνει το αποτέλεσμα δημοσκόπησης στο CNN SSRS που δημοσιοποιήθηκε σήμερα. Ειδικότερα, σύμφωνα με τη δημοσκόπηση που διενεργήθηκε στο διάστημα 19-22 Σεπτεμβρίου, η Κάμαλα Χάρις συγκεντρώνει 48% στην πρόθεση ψήφου έναντι 47% του Ντόναλντ Τραμπ 6 εβδομάδες πριν από τις κρίσιμες εκλογές. Στη δημοσκόπηση συμμετείχαν 2.074 ψηφοφόροι και το περιθώριο στατιστικού σφάλματος ανέρχεται στο συμπλην 3%. Πολίτικο. Οι ΗΠΑ πιστεύουν ότι η κατάσταση στο Λίβανο είναι δύσκολο να διορθωθεί. Καλά, τώρα αν δείτε τι έγιναν. Οι βουλευτές έκαναν έρευνα για την επίσκεψη Ζελένσκι στην Ουάσιγκτον. Γράφει η Washington Examiner. Οι βουλευτές προτείνουν ότι η επίσκεψη ζήτησαν έρευνα, έτσι, θα μπορούσε να είχε πολιτικά κίνητρα η επίσκεψη και να είχε στόχο την υποστήριξη της Κάμαλα Χάρις. Ισχυρίζονται ότι ένα στρατιωτικό μεταφορικό αεροπλάνο της πολεμικής αεροπορίας των ΗΠΑ χρησιμοποιήθηκε για τη μεταφορά του Ζελένσκι από τη Νέα Υόρκη στην Πενσιλβάνια και ότι την ασφάλειά του την παρήχαν αξιωματικοί των μυστικών υπηρεσιών των ΗΠΑ. Όλα αυτά πληρώθηκαν από Αμερικανούς φορολογουμένους για πολιτικούς σκοπούς που δεν σχετίζονται με την εθνική ασφάλεια και αυτό αποτελεί και ανάμειξη στον προεκλογικό αγώνα. Και ζητούν έρευνα. Το Ιράν προμηθεύει τη Ρωσία με ντρόν και πυράβλους, ενώ η Ρωσία μοιράζεται πυρηνική τεχνολογία και διαστημικές εικόνες, δήλωσε ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ, Άντονι Μπλίνκεν. Η κυβέρνηση Biden θεωρεί μάταια τα επιχειρήματα του Ζελένσκι σχετικά με χτυπήματα στο ρωσικό έδαφος, αναφέρει η Washington Post. Ο Biden και η Καμάλα μας έβαλαν, αυτά τα είπαμε, πάμε στη Ρωσία-Ουκρανία και τελειώνουμε. Για να πάμε και στην εκδήλωση για τον Τσαφουρίδη, είπαμε, έτσι. Η Ρωσία θα συνεχίσει την ειδική επιχείρηση στην Ουκρανία εάν η Δύση δεν επιτρέψει την ειρηνική αντικατάσταση του καθεστώτος του Κιέβου, δήλωσε ο Ρώσος πρεσβευτής στον ΟΗΕ Βασίλη Νεμπένζια στη Σύνοδο του Συμβουλίου Ασφαλείας. Συνάντηση μεταξύ του επικεφαλής της Gazprom και του γραμματέα του Ανωτάτου Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας του Ιράν πραγματοποιήθηκε στην Τεχεράνη. Στη συνάντηση αυτή, ο Αλί Αχμπάρ Αχμαντιάν εξέφρασε την ελπίδα ότι τα συμφωνηθέντα έργα θα υλοποιηθούν το συντομότερο δυνατό με τη συνεργασία των δύο πλευρών. Ο πρόεδρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης επαναλαμβάνει τις αντι-ιρανικές κατηγορίες μετά τη συνάντηση με τον Πεζεσκιάν. Ο Σάρλ Μισελ έγραψε: «Συναντήθηκα με τον Ιρανό πρόεδρο και επανέλαβα τις ανησυχίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αυτά τα θέματα. Την αποστολή όπλων στη Ρωσία, την αποσταθεροποίηση της περιοχής μέσω δυνάμεων πληροξουσίων, την κράτηση πολιτών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το πυρηνικό πρόγραμμα και την κατάσταση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του Ιράν». Τόνισε επίσης τη σημασία της δέσμευσης και του διαλόγου για την αποφυγή κλιμάκωσης και εντάσεων. Στη συνάντηση, ο Πεζεσκιάν από την πλευρά του είπε: «Αναζητούμε μια κοινή γλώσσα και όραμα για συνεργασία με άλλες χώρες σε διάφορους τομείς για αμοιβαία πρόοδο και ο διάλογος και η κατανόηση είναι ο μόνος τρόπος για να επιτευχθεί αυτό το κοινό όραμα και οι κοινές απόψεις». Ο Ζελένσκι στο Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ: «Ο Πούτιν έχει παραβιάσει τόσο τους διεθνείς κανόνες όσο και την εδαφική μας ακεραιότητα και δεν πρόκειται να σταματήσει μόνος του. Η Ρωσία μπορεί μόνο να εξαναγκαστεί σε ειρήνη και αυτό ακριβώς απαιτείται. Να εξαναγκαστεί η Ρωσία σε ειρήνη ως η μοναδική επιτιθέμενη σε αυτόν τον πόλεμο και εκείνη που παραβιάζει τον καταστατικό χάρτη του ΟΗΕ». Κατήγγειλε επίσης το Ιράν και τη Βόρεια Κορέα που βοηθούν. Επίσης ο Μπλίνκεν κάλεσε σε αυτή την συνεδρία του Συμβουλίου Ασφαλείας η υποστήριξη της Τεχεράνης και της Πιονγκιάνγκ βοηθά τον Πούτιν να προκαλέσει σφαγές, δεινά και καταστροφές σε αθώους Ουκρανούς, άνδρες, γυναίκες και παιδιά, είπε ο Υπουργός Εξωτερικών των ΗΠΑ. Από την πλευρά του, ο Κινέζος Υπουργός Εξωτερικών Wang Yi
απέρριψε τις κατηγορίες και διαβεβαίωσε ότι το Πεκίνο υποστηρίζει τις προσπάθειες για ειρήνευση στην Ουκρανία. Από την πλευρά του, ο Πεσκόφ: θα ήταν θαλάσσιμο λάθος το σχέδιο Ζελένσκι να εξαναγκάσουν τη Ρωσία σε ειρήνη. Θα έχει συνέπειες για την Ουκρανία, είπε ο Πεσκόφ. Η Υπηρεσία Εκτάκτων Αναγκών της Ρωσίας ανακοίνωσε ότι ένα ουκρανικό μη επανδρομένο αεροσκάφος έριξε σήμερα ένα πυρομαχικό στην επικράτεια του πυρηνικού σταθμού της Ζαπορίζια, αν και δεν υπήρξαν ζημιές. Μετέδωσε το κρατικό ειδησιογραφικό πρακτορείο ΡΙΑ, επικαλούμενο τις τοπικές υπηρεσίες εκτάκτων αναγκών. Και το τελευταίο, ο πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν θα προεδρεύσει σήμερα συνεδρίαση του Συμβουλίου Ασφαλείας της Ρωσίας για την πυρηνική αποτροπή, όπως δήλωσε το Κρεμλίνο, καθώς η Μόσχα μελετά πώς θα απαντήσει στα αιτήματα της Ουκρανίας προς δυτικές χώρες να τις επιτρέψουν να χτυπήσει βαθιά μέσα στο ρωσικό έδαφος με δυτικούς πυράβλους μακρού βεληνικούς. Ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Πεσκόφ χαρακτήρισε τη σημερινή συνάντηση σημαντικό γεγονός. Θα υπάρξει μια ομιλία από τον πρόεδρο. Τα υπόλοιπα για προφανείς λόγους θα χαρακτηριστούν άκρως απόρριτα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Φεύγουμε για την εκδήλωση. Μας εύχομαι καλή επιτυχία. Εύχομαι και εσάς να έχετε ένα καλό βράδυ. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.